Είμαι ο Αλέξανδρος και είμαι κουρέας το 15-11. Πώς μπήκες στο χώρο του barbering? Ξεκίνησα τελείως διαφορετικά. Σπούδαζα πληροφορική στο ΠΑΠΗ. Όμως στην πορεία κατάλαβα ότι αυτό δεν με εκφράζει και έτσι πήγα σε μια σχολή barbering, τελείωσα και είμαι εδώ τώρα και σου μιλάω. Ασχολείσαι και με κάτι άλλο πέρα από την κομμωτική? Παίζω από μικρός μπάσκετ, παίζω και γράφω μουσική επίσης και χόμπι μου είναι το ψάραμα. Έχεις πιάσει τίποτα καλό? Λοιπόν, θα σου πω ένα σκηνικό το οποίο συνέβη ένα χρόνο πριν περίπου. Εκεί που ψαρεύαμε και το καλάμι μου τσιμπούσε, σαν να έχει πιάσει ένα μικρό ψάρι. Μετά από 1-2 λεπτά, το καλάμι μου με τη βάση έπεσε μέσα στη θάλασσα και τραβώντας το κανένα μισάωρο περίπου, έβγαλε ένα μαγιάτικο 4,5 κιλά. Το οποίο είχε φάει το μικρό ψάρι, έτσι. Θα μπει φωτογραφία τότε, το έχεις φωτογραφία? Το έχω, αλλά τώρα δεν φαίνομαι εκεί. Έχω να κοιμηθώ 3 μέρες με τίποτα. Σου έχει τύχει ποτέ κάποιο αστείο ή περίεργο σκηνικό στη δουλειά? Πριν ένα χρόνο περίπου, στο κλείσιμο τη δουλειά, ήμουνα στο προηγούμενο μαγαζί. Μπαίνει μέσα στο μαγαζί ένα τύπο τρελαμένο, μου λέει: Αδερφέ, κοίτα πώ είμαι. Του λέω: Τι έχει? Μου λέει: Δεν βλέπει πώ είμαι. Εντάξει, τον κοιτάω εγώ, λέω: Δεν είχε ένα ωραίο κούρεμα, όντω. Φτιάξε με, μου λέει: Δεν είμαι καλά. Πάνω στην κουβέντα, για να καταλάβω περί τίνο πρόκειται, μου εξηγεί ότι είναι ένα τύπο ο οποίο βγήκε πριν από μισή ώρα από τη φυλακή και τον είχαν κουρέψει μέσα στη φυλακή. Οπότε του φτιάξα το βράδυ. Αν έχεις την ευκαιρία να κορέψεις ένα άτομο, ποιο θα ήταν? Άντονι Έντουαρτς από Minnesota Timberwolves. Αν μιλήσουμε globally. Τώρα εδώ θα σου έλεγα τον Tyler Dorsey του Ολυμπιακού. Εφικτό είναι, πιστεύεις? Εφικτό, αν με βλέπει, εννοείται τον περιμένω. Αυτό βάλτο!